Και γεια σας παιδιά, σήμερα κάνω βίντεο, ξανά άλλο ένα βιντεάκι, έτσι μωρέ, εντάξει, υγεία. Πάμε να ανοίξουμε το Lucky Block που είχαμε πει για 2-1 τον Ιούνιο. Καλό, όχι. Σοβαρά σπιρουνίρο κορομπίρο βρήκε να βάλει. Παιδιά, πριν ξεκινήσετε πατήστε like, subscribe, ό,τι θέλετε. Πάμε στο βίντεο. Τώρα, όποτε μπορούμε και έχουμε κατά που να κάνουμε για να μας δώσουν ένα φλά. Εμείς επειδή έχουμε τικές θα τα χαλάσουμε εδώ για να κάνουμε τσακρί. Πέτυχα 50 ρε φίλε. Καλά τώρα δεν βάζει τίποτα ρε παιδιά. Καλό δεν πειράζει. Η αμορέ. Θα κάνουμε σημείο. Όσο θέλετε είναι αυτό. Δεν είναι λίγο ρε παιδιά. Θα δώσω ένα ωραία. Σε 2 ώρες. Για να δούμε τώρα. Δεν μας έχει βάλει τίποτα ακόμη καλό. Ωραία. Όποιος θέλει, θυμίζω trade. Με αυτά σας τα έδειξα πριν. Έχουμε 28. Τώρα πάμε να κάνουμε ένα challenge. Ωραία. Ο κοπάντο, ολοφάντο. Θα το πουλήσω. Αυτά εδώ πέρα τα κουμπρό και τώρα θα κουμπίσω. Αυτό είναι εδώ το σπιρουνίρο. Όποιος τον θέλει το δίνω έτσι δωρεάν. Όποιος γουστάρει τον δίνω δωρεάν το σπιρουνίρο. Στην αρχή που παίζει στο challenge. Χωρίστε. Παίρνει στο φλάφι ένα κάθε μέρα σου. Βλακία. Αλλά τώρα που το πήρε σου δίνει coins και θα παίξω τώρα περνάς αυτό το φλάφι. Θέλετε να κάνω. Ακούστε τώρα επειδή θα φύγω αυτές τις μέρες. Θα πάω. Ναι, θα πάω καταλάβετε. Θα λείπω τέλος πάντων. Θα κάνω κάποιο ίσως live βίντεο άλλη φορά. Γενικά Περιμένετε μαζί. εσείς καθίστε να περίσω λίγο πάω και το ξαναβάζω. Παιδιά, περιμένετε γιατί μας έβαλε μπομπαρδίρο, κροκοντήλο, αλλά δεν το χρειαζόμαστε. Μας έβαλε και καβάλτο. Καβάλτο βιρτουόζο. Ναι, πλάκα. Πάμε και λίγο. Πάμε και λίγο άμα είναι λίγο. Θα βάζουμε στη λεμπρέινερ, ό,τι πιο πολύ. Και θα φόλ. Θα σας πω την τζιομετρίδα. Άμα είναι λίγο Grey Garden, πάμε. Θα το δείτε σαν βίντεο. Και Grey Garden θα βάζουμε. Ωραία. Και Roblox. Καλά, Roblox. Μπανούι θα κάνω dry hard τώρα. Πάμε. Πρέπει να πας ένα άλλος λεπτά, δεν το ξέρω. Ένα λεπτό λίγο ρε παιδιά, συγγνώμη. Αυτό με τα ability, να. Τι λέει μπρο, πώς πάει το βιντεάκι. Μια χαρά πάει. Δείχνω στα παιδιά πώς να περνάνε ένα flat over. Πρώτον, παιδιά, πάμε να κάνουμε skip. Άμα δεν κάνουμε skip, παιδιά, είμαστε νουμπίνια πιτσανίνια. Περιμένουμε. Πάω. Είμαστε πιο ρόλοι της γης. Όποιοι δεν ξέρετε. Θα έχουμε και ένα καλάρι που θα αναβάζουμε μόνο εμείς όπου ο Νουμπάς έπαιζε. Είδατε, dry hat bro, δεν το σκέφτομαι. Τώρα θα μου πεις, καλά μη βιάζεσαι ρε bro. Απλά θέλω να το τερματίσω, να μην βγει τεράστιο το βίντεο ρε παιδιά. Όχι ρε παιδιά, τα είχα πάει τόσο καλά, δεν το πιστεύω. Πάω, πήγα, πάω, Έλα ρε παιδιά. Όχι, μας κάνει bullying αυτός. Ωραία, τέλος πάντων. Παιδιά, Τόσο πήραμε. Go back, πάμε go back. Γιατί να περιβάλλουμε το φιόλ. Ωραία. Αν μου δώσει έπιπλο να παίρνουμε να κάνετε like και subscribe.
Αν μου δώσει πλάκα πατήστε like για να έχω καλή τύχη. Ρε παιδιά, γιατί πας και μου τύχει τίποτα καλό. Ξέρετε τώρα εσείς. Sailor Real, οπότε Κοιτάξτε πρέπει να εδώ κάνετε το like τύπο. στο βίντεο. Και θα δούμε και μια για να κάνουμε άλλο ένα χειμώνα. Του έκανα νταπ, παιδιά, του έκανα νταπ. Είδατε να μαθαίνετε. Όποιος σας ενοχλεί, πάντα να κάνετε skip στη ζωή σας. Ωραία, νομίζω το τερματίσα τέλεια. Τώρα θα κάνω άλλο ένα skip, δεν θα σας πειράξει. Και τώρα πάμε να κάνουμε το Τώρα δεν μπορούμε να έφυγε. 30 και εδώ πέρα τον Jack. Κάνε πως δεν έγινε ποτέ. Δεν πειράζει. Υγεία. Κι άλλο ένα. Θα παίζω από Ναι ρε υπολογιστή. φίλε, πάλι αυτό τέλεια. Από υπολογιστή, παιδιά, είναι τέρμα δύσκολο πραγματικά. Να ξέρετε, από Κάτι ξέρεις, υπολογιστή. παιδιά. Ναι. Από υπολογιστή. Fuck. Νομίζω το Ναι. τερματίσα τέλεια. Από υπολογιστή είναι λίγο ζόρι. Πάμε τώρα να κάνουμε το Δεν χειμώνα είναι μας. τίποτα ρε παιδιά. Από ό,τι Απλά βλέπετε. Όχι ρε από παιδιά, υπολογιστή μου παίζω δώσε τώρα μόνο ρε παιδιά. 20. Το βλέπετε. Ωραία, πάμε άλλο ένα. Περίμενε, γιατί τώρα το πήρε αυτό το είναι με υπολογιστή. Και ξέρετε, δεν έχω μάθει να παίζω καθόλου με υπολογιστή, μόνο με tablet. Όπως ανεβάζω άλλα βίντεο, αλλά υγεία παιδιά, θα μάθω. Κακάης, κακάης, σούπερ παπάης. Ο Μπρότι, μάγκες μου. Μάγκες. Παιδιά, το πέτυχα, πήρα το jackpot. Ο Μπρο πήρε jackpot, παιδιά. Και θα το Δωρεάν κάνουμε και jackpot. τάπη και θα πάρουμε 600 coins. Όχι ρε φίλε, είναι... Όχι, fuck, shift shot. Παιδιά, δυστυχώς. Επειδή είναι πολλά θα σας... Θα κάνουμε loopback. Ξαναβάλτε αν περιμένετε. Πάμε άλλη μια φορά. Από υπολογιστή να ξέρετε ότι είναι πάντα δύσκολο. Έχω βάλει από το Δεν μπορώ να πατήσω πάνω, δεν ξέρω γιατί. κωδικούς. Πάλι πρέπει να διαρκεί το βίντεο καλά. Όταν θα τελειώνει θα γίνει τα δευτερόλεπτα του μοντάζ. Όχι ρε φίλε, πρέπει να πατάω αυτό εδώ. Όχι τέρμα. Γιατί, Χριστέ μου. Πάω να το αιματίσω λίγο και το βλέπετε εσείς. Κάτσε ρε, μου βγήκε η εγγραφή οθόνης. Ό,τι βλέπετε, ναι, είναι λίγο δύσκολο. Εντάξει, ότι το ξανατερματίσω, οκ. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. Ωραία παιδιά, το λένε λίγο ζόρι. It's raining tacos, αλλά δεν μας κάει. And it's bring your mouth and close your eyes. Είδατε, το πέρασα. Πάμε. Άσο Slap Towers. Έδωσα λίγα χρηματάκια και πήρα αυτό. Δυστυχώς παιδιά χάσαμε και αυτό το πραγματάκι. Αυτό ήταν το βίντεο μας, σας άρεσε, πατήστε like, subscribe και τα λέμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Έτσι η εγγραφή. Γεια σας. Ένα λεπτό. Είπα.
Είπα. Δεν ξέρω τι έγινε και έκλεισε ξαφνικά. Γεια σας. Ωραία, τώρα